Κυρίες και κύριοι, καλό βράδυ. Συνηθίζω να λέω ότι ζούμε σε μέρες, σε χρόνια που τα γεγονότα, οι ειδήσεις που έρχονται είναι περισσότερες και από αυτά που μπορούμε να προσλάβουμε, να καταναλώσουμε ως πολίτες και ως αποδέκτες της καθημερινής επικαιρότητας. Γι' αυτό συνηθίζουμε πολλές φορές να ξεκινούμε τις εκπομπές ενημέρωσης με βαρύγδουπα σχόλια του τύπου «η πιο σημαντική είδηση», «η είδηση της χρονιάς» και ούτω καθεξής. Αυτά λοιπόν τα στερεότυπα έχουν κουράσει τον κόσμο και πολλές φορές δεν αποδίδουν κατά κυριολεξία αυτά που εννοούμε και αυτά που συμβαίνουν. Γιατί τα λέω αυτά? Διότι η είδηση που θα σας πω και την ξέρετε, με αυτή θα ασχοληθούμε σήμερα, είναι πραγματικά η είδηση της δεκαετίας για τον ελληνισμό, κυπριακό και ελλαδικό. Μιλάμε, όπως έχετε καταλάβει, για την έναρξη της διαδικασίας γεωτρήσεων. Έχει προηγηθεί και μια άλλη τέτοια διαδικασία, αλλά αυτή τη φορά στο οικόπεδο 11 της Κυπριακής Αποκλειστικής Οικονομικής Ζώνης, από μια κοινοπραξία διεθνών κολοσσών, εταιρικών κολοσσών, στην οποία μετέχει η Ιταλική Eni και η Γαλλική Total. Αντιλαμβάνεστε ότι το θέμα αυτό είναι μεγίστης σημασίας για τον ελληνισμό, κυπριακό και ελλαδικό. Ταυτόχρονα είναι μεγίστης σημασίας για τις γεωστρατηγικές και γεωπολιτικές εξελίξεις στην περιφερειακή ζώνη της Μεσογείου, στην οποία ανήκει η Ελλάδα, ανήκει η Κύπρος, αλλά ανήκουν και άλλοι γειτονές μας. Καλοί, όπως το Ισραήλ, όπως η Αίγυπτος, και κακοί, όπως η Τουρκία του Ερντογάν. Γιατί βεβαίως με τον τουρκικό λαό έχουμε παραδοσιακούς δεσμούς καλής γειτονίας και συνεργασίας. Μιλάμε για το καθεστώς Ερντογάν. Λοιπόν, είναι ξεκάθαρο ότι η Τουρκία επιχειρεί να προκαλέσει μια ένταση στην περιοχή. Ανακοίνωσε ότι δεσμεύει ναυτικές ζώνες, θαλάσσιες ζώνες, για να κάνει ασκήσεις με το δικό της ναυτικό με πραγματικά πυρά. Από την άλλη, οι Αμερικανοί, οι μεγάλοι παίκτες, έχουν μπει στο παιχνίδι. Εμέσως ή αμέσως έχουν συμφέροντα στις εταιρείες που καλούνται να φέρουν σε πέρας την όλη διαδικασία. Και οι πρώτες δηλώσεις από το State Department δείχνουν ότι το μήνυμα που στέλνουν οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι προς την Τουρκία: παρακαλώ κύριοι, μη αγγίζετε, μη πλησιάζετε. Το ίδιο και από τη Γαλλία και από άλλους μεγάλους παίκτες, στο μέτρο που φρεγάτες, πολεμικά πλοία του γαλλικού ναυτικού έχουν παραπλέψει στην περιοχή. Λοιπόν, για μας είναι το κορυφαίο γεγονός της δεκαετίας για τον κυπριακό και ελλαδικό ελληνισμό. Είναι ένα στρατηγικό παίγνιο, το οποίο αν δεν προσέξουμε Κύπρος πάνω απ' όλα και Ελλάδα στη συνέχεια, μπορεί να μας φέρει ανάποδα, τον κόσμο ανάποδα. Αν όμως προσέξουμε, είναι μια μεγάλη ιστορική ευκαιρία για να αλλάξουμε τους συσχετισμούς στην περιοχή και να κατοχυρώσουμε τα εθνικά μας δίκαια. Αξιολογώντας λοιπόν αυτό το γεγονός ως το μέγιστο, πέρα από τα οδυνηρά, τα καθημερινά, τα δύσκολα που αντιμετωπίζουμε, να μπορέσουμε να πάμε από το μικρό στο μεγάλο, έχουμε καλέσει τρεις καλούς φίλους και θα εξαντλήσουμε το χρόνο της εκπομπής απόψε για να ρίξουμε περισσότερο φως, να σας πούμε πράγματα που δεν λένε τα δελτία ειδήσεων, γιατί δεν θέλουν ή κυρίως γιατί δεν ξέρουν για να τα πούν. Καλωσορίζω τον καθηγητή κύριο Χριστόδουλο Γιαλουρίδη, γνωστό σε εσάς, είναι Έλληνας και Κύπριος πανεπιστημιακός, με πολλές περγαμηνές και κυρίως με πολλές δεκαετίες εξειδίκευσης σε στρατηγικά ζητήματα της περιοχής, γύρω από το κυπριακό, τα ελληνοτουρκικά και όχι μόνο. Καλό βράδυ. Καλωσορίζω δίπλα του τον κύριο Γιώργο Καραμπελιά. Ο κύριος Καραμπελιάς είναι ιστορικός, είναι συγγραφέας, είναι δημοσιογράφος, είναι επικεφαλής της κίνησης Άρδιν, η οποία προέρχεται κυρίως, έχει δημιουργηθεί από στελέχη, από πρώην στελέχη της αριστεράς. Σήμερα αυτοί που δεν τον συμπαθούν λένε ότι είναι νεοεθνικιστής, έτσι τον λένε. Εμείς τον συμπαθούμε και εκτιμούμε πολύ την ποιότητα των όσων γράφει και λέει. Γι' αυτό θα πούμε απλώς ότι είναι μια πατριωτική κίνηση από το χώρο της αριστεράς. Το Άρδιν έβγαλε ένα καινούριο τεύχος του περιοδικού Άρδιν. Είναι αυτό. Αναφέρεται στο φάντασμα του λαϊκισμού.
και με πολλά άλλα θέματα πολύ ενδιαφέροντα. Όπως επίσης υπάρχει και ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο από τις εναλλακτικές εκδόσεις, που είναι, πώς να το πούμε, αδελφάκι του Άρδιν σε επίπεδο εκδοτικών πρωτοβουλειών. «Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, νόημα και αδιέξοδο», Χρήστος Αλεξάνδρου, με εισαγωγή του Προέδρου της ΕΔΕΚ, αν δεν απατώ, με του κυρίου Μαρίνου Σιζόπουλου. Λοιπόν, αυτά για ένα θέμα το οποίο δεν είναι καθόλου ξεχασμένο. Είναι θέμα πρώτης γραμμής του ελληνισμού. Στα ελληνικά δελτία δεν παίρνει πολύ μεγάλο μέρος χρόνου. Γιατί θεωρείται λίγο ντεμοντέ, μιλάω για το κυπριακό, και γιατί, όπως είπα, η ημιμάθεια των περισσότερων που εμφανίζονται δεν βοηθάει στην επεξεργασία και στην ανάλυση τέτοιων μεγάλων θεμάτων. Λοιπόν, χωρίς άλλα προλεγόμενα, να σας παρουσιάσω και τον τρίτο της παρέας μας, τον κύριο Τάσο Γκουριώτη, γνωστό δημοσιογράφο και αναλυτή, είναι ο δημιουργός της ιστοσελίδας ProNews και του περιοδικού ProNews, το οποίο το διαβάζουμε ένθετο στην εγκυρότατη εφημερίδα Ελεύθερος Τύπος. Ο κύριος Γκουριώτης, μάλιστα, έκανε και μία ανανέωση της ιστοσελίδας, την οποία αγαπούν άνθρωποι που προέρχονται και από τις ενόπλες δυνάμεις και από την ελληνική διπλωματική υπηρεσία. Τη διαβάζουν και πάρα πολλές ξένες πρεσβείες στην Αθήνα, γιατί ασχολείται κυρίως με θέματα πολιτικής, εξωτερικής πολιτικής, περιφερειακής πολιτικής, Μεσόγειος, Βαλκάνια, Ελληνοτουρκικά, Κυπριακό κλπ. Και βεβαίως με θέματα ενόπλων δυνάμεων. Κύριε Γκουριώτη, ευχαριστώ. Λοιπόν, κύριε, ανοίγουμε τη συζήτηση και συμμετέχουμε όλοι. Κύριε Γιαλουρίδη, να δούμε λίγο το υλικό, να δούμε λίγο μέσα από ένα ρεπορτάζ ποιες είναι οι εξελίξεις και να επανέλθουμε για να τις αναλύσουμε και κυρίως να διευρύνουμε τη γνώση όλων εκείνων που μας βλέπουν απόψε. Πάμε λοιπόν. Το πλωτόγιο τρύπανο West Capella έφτασε τις πρώτες πρωινές ώρες στο τεμάχιο 11 της Κυπριακής ΑΟΣ. Και έτσι ουσιαστικά με την αφήξή του στο κοίτασμα Ονυσίφορος αρχίζει η διαδικασία της διερευνητικής γεώτρησης για λογαριασμό του γαλλικού κολοσσού Total. Ήδη τέθηκε σε ισχύ η Ναύτεξ που έχει εκδώσει η Λευκοσία για δέσμευση της περιοχής για 3 μήνες σε ακτίνα 5 ναυτικών μιλίων από το γεωτρύπανο που θα φτάσει στο βάφος των 4.250 μέτρων που είναι και ο στόχος και η κορυφή του δυτικού τμήματος του προσδοκόμενου κοιτάσματος. Το σημείο βρίσκεται σε απόσταση 180 χιλιόμετρων από τις νότιες ακτές της Κύπρου, στο νότιο-δυτικό τμήμα του τεμαχίου 11 και σε απόσταση μόλις 6 χιλιόμετρων από το κοίτασμα Ζόρος της Αιγύπτου, το οποίο πηγάζει από το θαλάσσιο όρος Ερατοσθένης που βρίσκεται στα όρια της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Την ίδια ώρα η Τουρκία κλιμακώνει την ένταση στα κυπριακά νερά, ανακοινώνοντας νέες ασκήσεις με πραγματικά πυρά στην Κυπριακή ΑΟΣ και μάλιστα σε περιοχή που βρίσκεται μια ανάσα από την περιοχή της γεώτρησης, καθώς η έκταση που έχει δεσμευτεί με την Ναύτεξ που εξέδωσε περιλαμβάνει τμήματα των 4, 5, 6 και 7, τα οποία συνορεύουν βορείως με το οικόπεδο 11. Είναι μια ασταθής περίοδος. Υπάρχει ανησυχία. Υπάρχει γιατί σε αστάθεια ένα καθεστώς είναι πιο επικίνδυνο από ότι δεν μπαίνει μέσα στους κώδικες πρόβλεψης και πολιτικής ανάλυσης, της παραδοσιακής πολιτικής ανάλυσης. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής θα στηρίξουν το δικαίωμα της Κύπρου στις έρευνες για φυσικό αέριο και πετρέλαιο, δήλωσε εκπρόσωπος του State Department. Αναγνωρίζουμε το δικαίωμα της Κυπριακής Δημοκρατίας να αναπτύξει τους πόρους της στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της. Συνεχίζουμε να πιστεύουμε ότι οι πόροι πετρελαίου και φυσικού αερίου του νησιού, όπως και όλοι οι πόροι του, θα πρέπει να κατανέμονται ακριβοδίκαια και μεταξύ των δύο κοινοτήτων στο πλαίσιο μιας συνολικής διευθέτησης. Συνεχίζουμε να αποθαρρύνουμε δράσεις που αυξάνουν τις εντάσεις στην περιοχή. Στα αυστηρά προληπτικά μέτρα εναντίον κάθε μορφής ενόχλησης ή παρενόχλησης των διαδικασιών γεώτρησης συμβάλλει διακριτικά και η Γαλλία. Δύο φρεγάτες του πολεμικού ναυτικού της Γαλλίας που συμμετέχουν στην ειρηνευτική δύναμη του Λιβάνου έχουν αποσπαστεί για τον σκοπό αυτό και διακριτικά έχουν ήδη ελιμενιστεί στο λιμάνι της Λάρνακας. Διακριτική παρουσία υπάρχει και από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και την Ελλάδα. Λοιπόν, αυτή είναι η εικόνα. Κύριε Γιαλουρίδη, θα προχωρήσει η γεώτρηση, πιστεύετε? Οι λιονταρισμοί της Τουρκίας θα μείνουν ως λιονταρισμοί ή μπορούμε να φοβόμαστε πιθανώς και ένα θερμό επεισόδιο? Να πούμε, αγαπητέ μου κύριε Παναγιωτόπουλε, πως πρόκειται για μια σημαντική στιγμή.
για την Κυπριακή Δημοκρατία, που ουσιαστικά. Για τον ελληνισμό συνολικότερα, θα έλεγα. Η Κυπριακή Δημοκρατία καταρχήν ως κρατική υπόσταση. Ναι. Και για τον ελληνισμό, γιατί εκεί δοκιμάζεται η υπόσταση του Κυπριακού κράτους και οι αντοχές του ελληνισμού. Λοιπόν, εκεί τώρα, όπως όλα δείχνουν, η Κύπρος αντέχει. Και αντέχει μόνο και με τα συμμάχων. Και πλάκησα, πρέπει να το υπογραμμίσουμε αυτό, ξένα συμφέροντα, τα οποία εκπροσωπούν και χώρες, οι οποίες χώρες υπερασπίζονται τα συμφέροντά τους. Επομένως, η Τουρκία είναι σε εξαιρετικά δύσκολη θέση να παρέμβει με οποιοδήποτε δυναμικά ενόπλο τρόπο, ώστε να παρεμποδίσει την εξέλιξη αυτής της στιγμής των εξορίξεων, το οποίο θα αποβεί υπέρ της Κυπριακής Δημοκρατίας πολλαπλά, εκτός από τον πλούτο, είναι και ενίσχυση της κρατικής υπόστασης της Κύπρου. Και νομίζω ότι η Αθήνα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο εξαιτίας του κυρίου Κοτσιά αυτή τη στιγμή, ο οποίος έχει μια εθνική θέση πάνω στα ζητήματα αυτά, υπερασπίζεται την Κύπρο ως ένα κομμάτι του ελληνισμού και ως ένα ανεξάρτητο κράτος το οποίο δικαιούται να πράττει και να κινείται ανεξάρτητα και αυτοβούλως χωρίς να υποκύπτει στις πιέσεις και τις απειλές μιας ισχυρότερης γειτονικής δύναμης. Αν και παλιός μαρξιστής ο κύριος Κοτζιάς, έτσι. Παρά τα αυτά. Φαίνεται ότι υιοθετεί απόψεις αμυγός πατριωτικού χαρακτήρα. Ξεχωρίζει από το σύστημα Τσίπρα. Ξεχωρίζει, λέτε, από το σύστημα Τσίπρα, το οποίο όμως σύστημα τον ανέχεται, έτσι. Είναι μια ξεχωριστή υπόθεση. Νομίζω είναι και ο ίδιος αυτοδύναμος. Πέραν του ότι η κυβέρνηση Τσίπρα δεν θα είχε καλύτερο υπουργό των εξωτερικών. Μάλιστα. Κύριε Καραμπελιά, συμφωνείτε σε αυτό? Να ξεκινήσουμε από το τέλος. Δηλαδή, συμφωνείτε ότι έπαιξε ρόλο ο κ. Κοτζιάς στις τελευταίες συνομιλίες στο Κρόα Μοντανά της Ελβετίας και ότι διέσωσε αρκετά πράγματα? Είναι προφανές ότι ο κ. Κοτζιάς είχε μια θετική παρέμβαση σε ό,τι αφορά τα ζητήματα των εγγύησεων. Το δυστύχημα είναι ότι οι Τούρκοι όμως κέρδισαν άλλα πράγματα στη διαπραγμάτευση. Δηλαδή, αν το δηλαδή, λίγο αυτό, κυρίως, γιατί αυτά δεν έχουν ακουστεί. Κυρίως το ζήτημα της εκπεριτροπής προεδρίας, κάτι που το ζητούσαν πάρα πολλά χρόνια και δεν τους το είχα δώσει. Δεύτερον, την αποδοχή. Τελικά το απεδέχθη η Κυπριακή πλευρά. Κοιτάξτε, μία μέρα προτού την αχτούν στον αέρα οι συνομιλίες, η Κυπριακή πλευρά είχε συμφωνήσει σε αυτό το ζήτημα. Άρα αυτό σημαίνει γεγραμμένο, είναι δεδικασμένο αυτό πλέον. Αυτό φοβάμαι. Είναι καταγεγραμμένο. Αυτό φοβάμαι ότι για έχουν, τον επόμενο γύρο, ότι όποτε και αν ξεκινήσει. Ότι έχουν καταγραφεί πράγματα, έτσι, τα οποία επισήμανε χθες σε μια συνέντευξη τύπου ο κύριος Παπαδόπουλος, ο οποίος θα είναι αντίπαλός. Ο πρόεδρος του ΔΙΚΟ, λέτε. Ναι, ο οποίος θα είναι αντίπαλός του στις εκλογές. Να θυμίσουμε ότι έχουμε εκλογές το Φεβρουάριο του 2018. Ακριβώς. Ακριβώς. Το Φεβρουάριο του 2018, κυρίες και κύριοι, ρόλο, έχουμε εκλογές για την εκλογή νέου πρόεδρου στην Κυπριακή Δημοκρατία. Και αυτό έπαιξε ένα σημαντικό ρόλο στο ότι και ο κύριος Αναστασιάδης δεν ήταν δυνατό να φτάσει σε αυτά που τον έσπρωχναν διάφοροι, διότι υπάρχουν παράγοντες στην Κύπρο, και αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Αν διαβάσετε την εφημερίδα Πολίτης, η εφημερίδα Πολίτης εκπροσωπεί αυτούς. Δεν ξέρω αν εκπροσωπεί αυτούς ή τους Τουρκοκυπρίους. Είναι. Είναι πολύ βαρύ, ξέρετε, γιατί είναι τόσο βαρύ. Η εφημερίδα Πολίτης, σας θυμίζω ότι είχε προνομιακές σχέσεις με την κυβέρνηση Σιμίτη. Είναι οι λεγόμενοι εξυγχρονιστές. Ναι, σας λέω ότι έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Ανοίγω την επόμενη μέρα των συζητήσεων την εφημερίδα Πολίτης και έχει μόνο τις θέσεις του Τσαβούσογλου και του Ακιτζή. Δεν υπάρχει στην πρώτη σελίδα τίποτα για τις ελληνικές θέσεις. Ότι είναι οι ελληνικές θέσεις εξτρεμιστικές και ακόμα και ο κύριος Αναστασιάδης κατηγορείται από την εφημερίδα Πολίτης όχι για ανανιστής, έτσι, όπως τον κατηγορούν οι υπόλοιποι, αλλά για υπερβολικό εθνικισμό. Αυτά συμβαίνουν στην Κύπρο σήμερα και συμβαίνουν δυστυχώς και σε ένα κομμάτι του ελλαδικού τύπου. Όταν διαβάζω τον κύριο Μητσό κάθε μέρα, τις τελευταίες μέρες, στα νέα, να λέει για τις εξτρεμιστικές θέσεις των Ελληνοκυπρίων και της ελληνικής κυβέρνησης, ανησυχώ, διότι ταυτόχρονα υπάρχουν και τοποθετήσεις από το ΑΚΕΛ στην Κύπρο και από τμήματα του ΔΣ,
τα οποία λένε ότι ο πρόεδρος Αναστασιάδης το παραέκανε, ίσως θα έπρεπε να δεχτεί κάποια, για να δούμε ποιο είναι το επίδικο. Το εάν έχουμε οι Τούρκοι και διάφορα θα σχόλια παραμείνουν... στην Κύπρο εναντίον του κύριου Κοντζιά κατά καιρούς. Καλά, του κύριου Κοντζιά μην το συζητάτε. Ο κύριος Κοντζιάς είναι μόνιμα στο στόχαστρο αυτών των κύκλων. Έτσι, αλλά τώρα προσθέθηκε μετά την αποτυχία της συνδιάσκεψης. Και ο κύριος Αναστασιάδης. Και ο κύριος Αναστασιάδης. Αυτό δείχνει ότι υπάρχει ένα πολύ ισχυρό λόμπι συμφερόντων που λέει το εξής. Ότι να βρούμε μία λύση ό,τι να είναι με την Τουρκία. Ο πολίτης είχε χαρακτηρίσει ευτυχή την εκλογή του κυρίου Ερντογάν. Όταν κέρδισε το δημοψήφισμα, είπε ότι αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό θετικό γεγονός για την Κύπρο. Και στην Ελλάδα το ίδιο λέγανε για τον Ερντογάν. Βεβαίως. Αλλά το λέγανε παλιότερα. Ναι, το λέγανε. Ότι αυτή η ομάδα δεν υπάρχει τώρα. Θα απονευρώσει τους στρατιωτικούς. Πάντως είναι εδώ και καιρό ένας χώρος έτσι οριοθετημένος, ο οποίος εκφράζει αυτές τις απόψεις. Εγώ θα έλεγα, παρότι ξέρετε την άποψή μου, θα έλεγα να μην ενοχοποιούμε την οποιαδήποτε άποψη. Κοιτάξτε, να τις συζητούμε όλες. Καταλαβαίνω. Κάποιες να τις ακυρώσουμε με το διάλογο. Πάνω, αλλά πρέπει να τονίσουμε κάποια πράγματα και να μην τα περνάμε διπλωματικά. Συμφωνώ, δεν έχω αντίθεση. Λοιπόν, δεν έχω υπάρχει μία εθνομηδενιστική λογική η οποία και σε ένα κομμάτι των ελληνικών ελίτ και δυστυχώς και της Κύπρου που λέει ότι εμείς αυτά είναι εθνικισμοί, το να παλεύουμε για διατήρηση. Και πάμε να δούμε μια οποιαδήποτε λύση. Μια οποιαδήποτε λύση έτσι ώστε να κάνουμε δουλειές. Business as usual. Είναι μειοψηφική όμως. Είναι μειοψηφική. Η οποία προώθησε προς στιγμήν. Business as usual. Τον κύριο Σπανό. Ως υποψήφιο του Ακέλ. Ο κύριος Σπανός ήταν στο διοικητικό συμβούλιο της τουρκικής Coca-Cola. Ωραία. Δηλαδή. Μιλάμε για πράγματα τα οποία δεν έχουμε συνείδηση οι συμπολίτες μας. Παίζονται μεγάλα συμφέροντα. Ευτυχώς λοιπόν, τι συνέβη τώρα στην Κύπρο? Ότι η αντίθεση άλλων συμφερόντων, ισχυρότερων και από τη Τουρκία, το ότι δηλαδή η Γαλλία έχει δύο πολεμικά αυτή τη στιγμή στο λιμάνι της Λάρνακας, έτσι, θεωρώ ότι είναι σημαντικό ότι υπάρχει το αμερικανικό αεροπλανοφόρο εκεί δίπλα, από το οποίο ξεκινάνε μάλιστα και οι πτήσεις στη Συρία των Αμερικανών. Το ότι το Ισραήλ πριν από 10 μέρες έκανε άσκηση, οι ειδικές δυνάμεις του Ισραήλ έκαναν άσκηση στα κυπριακά βουνά, τρόοδος, μαζί έτσι, με ειδικές κυπριακά... δυνάμεις της κυπριακής εθνικής φρουράς. Μόνο ελληνικές δυνάμεις δεν είδα. Τον τελευταίο καιρό. Κυπριακές είναι ελληνικές δυνάμεις. Είναι ελληνικές δυνάμεις. Είναι ελληνικές εννοώ του ελλαδικού κράτους. Έχει και ελληνικές κάτω κυπριακές δυνάμεις. Ναι, εγώ θέλω να είναι του ελλαδικού κράτους παρούσες. Θέλω το ενιαίο αμυντικό δόγμα να ξανάρθει. Η τριμερή συνεργασία προχωρεί Ελλάδος, Κύπρου και Ισραήλ. Έτσι, ναι, μέσω προχωρεί. Του Ισραήλ. Λοιπόν, για να δούμε και την εικόνα. Ευτυχώς που υπάρχουν τα συμφέροντα του Ισραήλ αυτή τη στιγμή, που είναι αντίθετα με την απόλυτη κατακυριάρχηση. Αυτό να πούμε. Ξεκίνησε επί αίμης του Γεράσιμου Αρσένη το δόγμα. Δεν πέρασε από υφέσεις. Το υπηρετήσαμε εμείς ως κυβέρνηση Σαμαρά στη συνέχεια, όταν ήμουν στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Κλείσαμε τις συμφωνίες με το Ισραήλ. Τους δώσαμε το ζωτικό χώρο που χρειάζονται για να κάνουν ασκήσεις μεγάλης κλίμακας στον αέρα. Γιατί κυρίες και κύριοι πρέπει να καταλάβουμε. Ξέρετε, ότι το Ισραήλ, να το εξηγήσουμε αυτό, ναι. Το Ισραήλ έχει έκταση εδάφους περίπου 22.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, σαν την Κρήτη περίπου. Αντιλαμβάνεστε ότι η αεροπορία του, αν θέλει να κάνει γυμνάσια στρατιωτικά για χτυπήματα μεγάλης κλίμακος, με στρατηγικό βάθος, δεν μπορεί να το κάνει στον εναέριο χώρο του Ισραήλ. Άρα χρειάζεται μεγάλο εναέριο χώρο και δυνατότητες να ελιχθεί, να αναπτυχθεί κλπ. Αυτή τη δυνατότητα, εκτός των άλλων, την παρέχει η Ελλάδα. Μόνο που και αυτό ξεκίνησε με τόλμη επί των ημερών μας. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι είμαστε τόσο αποδυναμωμένοι, ώστε εξαρτώμαστε απολύτως. Δηλαδή, αν γίνει μια στραβή αυτό και αλλάζει η θέση. Πολύ σοβαρό. Έτσι. Συμφωνώ. Κύριε Γκουριώτη, τι λέτε εσείς? Είμαστε, δυστυχώς, μετά από 7 χρόνια μνημονίου, είναι μια χώρα ημικατεστραμμένη οικονομικά, η οποία παλεύει να σταθεί γεωπολιτικά. Ουσιαστικά προσπαθούμε
να αποφύγουμε την γεωστρατηγική έκλεψη της χώρας. Σε ό,τι αφορά αυτή τη στιγμή την κατάσταση που διαμορφώνεται στην Κύπρο, υπάρχει μια ισχυρή και ελληνική παρουσία για πρώτη φορά, αυτό αξίζει να το σημειώσουμε, ότι για πρώτη φορά έχουμε στείλει πολεμικό σκάφος κάτω. Είναι δύο για την ακρίβεια, είναι και ένα άλλο της, και μια πυραβλάκατος κάτω. Η πυραβλάκατος νομίζω είναι που μετέχει, ναι, στην διεθνή, ναι, αλλά αποστολή έχει τελειώσει, του Λιβάνου. Έχει τελειώσει, ναι, αλλά έχει τελειώσει αυτή η τελειώσει η αποστολή της, ναι. Έπρεπε να γίνει, πρέπει και να παραμένει γίνει, εκεί. Και παραμένει εκεί. Και αυτή, παραμένει εκεί. Ο δε νικηφόρος, κανονιοφόρος, πλέει στην περιοχή που είναι κοντά στη γεώτρηση. Είναι μια ισχυρή ελληνική παρουσία κάτω. Αυτό αξίζει και πρέπει να το σημειώσουμε. Σημαντικό αυτό. Ναι. Άρα έχουμε δύο πλοία κάτω, έτσι. Κατά τα λοιπά, το ένα το οποίο μετήχε, λέτε, στην διεθνή αποστολή του Λιβάνου, mm-hmm, και ένα ακόμη. Και ένα ακόμη το οποίο δεν έχει είναι αποχωρήσει. Είναι κανονιοφόρος και τορπιλάκατος. Ναι, ναι, πυραβλάκατος. Και πυραβλάκατος. Μια πυραβλάκατος η οποία, να το σημειώσουμε στο προνιούς, το έχουμε σημειώσει και στη στρατηγική το είχαμε σημειώσει, ότι η κλάση Ρουσέν είναι ένα πολύ ισχυρό σκάφος, το οποίο όντως μεταφέρει και, τα ξέρετε, φορτωμένο, πολύ φορτωμένο, όπως λένε. Όχι, έχει και βλήματα τα οποία είναι διπλάσιας εμβέλειας και από τα βλήματα επιφανείας των τουρκικών φρεγατών. Mm-hmm. Δηλαδή είναι μια ποιοτική, δεν είναι πολύ μεγάλο, δεν είναι μεγάλο σκάφος, αλλά μπορεί να κάνει την ποιοτική έτσι, διαφορά. Έτσι, είναι υπερεξοπλισμένο. Η ουσία είναι ότι τόσο η Ελλάδα όσο και η Γαλλία δείχνουν μια αποφασιστικότητα, γιατί πολιτικό είναι το παιχνίδι και σε πολιτικό επίπεδο κρίνονται όλα. Δείχνει μια αποφασιστικότητα. Έχουν στήσει ένα τείχος γύρω από τη γεώτρηση την Κυπριακή, και θεωρώ ότι το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα θα είναι μια δοκιμασία κυρίως για την Τουρκία. Η Τουρκία είναι αυτή που θα πρέπει να αποδείξει. Μπορείτε να κάνετε πρόβλεψη για το πώς θα αντιδράσει η Τουρκία? Δεν θα κουνηθούν. Δεν θα κουνηθούν. Οι Τούρκοι είναι ασιάτες. Είναι ασιάτες νομάδες. Έχουν το χαρακτηριστικό της θρασίτητας. Όταν βλέπουν κάποιος ότι είναι ισχυρός και τους αντιστέκεται, δεν χτυπάνε. Πάνε γύρω-γύρω. Περιμένουν την ώρα η οποία θα είναι αδύναμος. Που θα τον αισθανθούν σε αδυναμία δηλαδή. Το έχει περιγράψει πολύ ωραίο ο Βενιζέλος αυτό. Ναι. Ναι, άρα υποθέτω Ελευθέριος. Ναι, Ελευθέριος. Εντάξει, γιατί έχουμε και συνωνυμίες. Μάλιστα. Να προσθέσω σε αυτά, κύριε Παναγιωτόπουλη, ότι υπάρχει να προσθέσετε κάτι, να πάμε σε ένα διάλειμμα και να συνεχίσουμε. Υπάρχει και το στρατιωτικό αεροδρόμιο της Πάφου, το οποίο έχει κατασκευαστεί επιγεράσιμο αρσένη για να προσγειώνεται ελληνικά αεροπλάνα, τα οποία θα μπορούσαν να είναι εκεί και να έχουν παρουσία στη Μέση Ανατολή, ανταυτόν παρένει οι Γάλλοι και οι Γερμανοί τώρα. Και αυτό θα αναβάθμιζε την Ελλάδα και τη δυνατότητα να παίζει στο γεωπολιτικό παιχνίδι της περιοχής. Εάν η Ελλάδα ήταν παρούσα πολύ πιο έντονα στην Κύπρο σήμερα, που η Κύπρος είναι το κεντρικότερο γεωπολιτικό σημείο όλης της περιοχής, θα πω κάτι για να σας προκαλέσω, με την έννοια την διαλεκτική του διαλόγου. Και για να προκαλέσω και αυτούς που μας βλέπουν, για να κάνω και την εισαγωγή για το δεύτερο μέρος της εκπομπής, γιατί θα μεσολαβήσει ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Κύριοι που μας κάνετε την τιμή να είστε στο τραπέζι εδώ, αλλά και φίλοι και φίλες που μας βλέπετε και απόψε, και είναι μεγάλη τιμή για μας, πρέπει να γνωρίσουμε ότι διαχρονικά υπάρχει μία ετερόκλητη μερίδα του πολιτικού κόσμου της χώρας. Και λέω ετερόκλητη, διότι άλλοι προέρχονται από το κέντρο, άλλοι από τη δεξιά, άλλοι από την αριστερά, που πιστεύει ότι το Κυπριακό είναι φορτίο για την Βαρύδι. Αντί δηλαδή να πιστεύουν το αντίθετο, ότι είναι ισχυρό όπλο άσκησης διεθνούς γεωστρατηγικής και γεωπολιτικής στρατηγικής για την Ελλάδα, πιστεύουν ακριβώς το αντίθετο. Ότι είναι βαρύδι η Κύπρος, ότι είναι βαρύδι ο Κυπριακός ελληνισμός, ότι δεν μπορούν να απαλλαγούν από το κυπριακό πρόβλημα. Γι' αυτό φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Να τους αποκαλέσουμε ενδοτικούς, να τους αποκαλέσουμε ανόητους, να τους αποκαλέσουμε επιπόλαιους. Ίσως και τα δύο μαζί. Μπορεί και όλα μαζί. Θα τα πούμε, ναι, σε λίγο. Να πω κάτι. Ναι. Ένα σημείο σημαντικό ακόμα στη σημερινή συγκυρία, ναι, είναι η σύγκρουση Τουρκίας-Γερμανίας. Που αποδυναμώνει, Τουρκίας-Ευρώπης. Ναι, άρα που αποδυναμώνει την Τουρκία στο βασικό της σύμμαχο. Μην ξεχνάμε ότι είναι 3 εκατομμύρια Τούρκοι στην Γερμανία. Στο βασικό της σύμμαχο, που εγώ δεν θυμάμαι άλλη ιστορική στιγμή πραγματικά,
που η Γερμανία με την Τουρκία να είναι σε κόντρα. Δηλαδή όλη η ιστορία. Πάμε σε ένα γρήγορο διάλειμμα για να μην διακόψουμε τον Ιρμό. Γιατί κυρίες και κύριοι είμαστε πραγματικά σε βαθιά νερά. Όχι εκεί που τρυπάει το γεωτρύπανο, αλλά εκεί που πλέουν και επιβιώνουν εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες οι σκέψεις, οι αγνές, οι αυθεντικές του ελληνισμού, το οποίο η καρδιά χτυπάει με τον ίδιο ρυθμό και στην Κύπρο και στην Ελλάδα και στον ελληνισμό της Διασποράς. Η τύχη είναι αδιαίρετη και εμείς επιμένουμε στα εθνικά θέματα, γιατί θεωρούμε ότι από την οικονομική και κοινωνική κρίση η Ελλάδα κάποια στιγμή θα ανακάμψει. Μακάρι αυτό να συμβεί γρήγορα για να γλιτώσουν χρόνο οι γενιές μας από το χρόνο που έχει χαθεί σε αναζήτηση του χαμένου χρόνου. Εάν όμως η Ελλάδα υποστεί, η Ελλάδα ή η Κύπρος, ο απανταχού ελληνισμός, μία τραγωδία, έναν εθνικό ακροτηριασμό, από αυτό δεν θα συνέλθουμε ποτέ. Πάνω απ' όλα λοιπόν και πριν απ' όλα τα εθνικά μας θέματα και μετά όλα τα άλλα. Σε λίγο παρακαλώ.